Πριν ξεκινήσετε την εφαρμογή του Marmorino, τρίβετε και ασταρώνετε ένα χέρι τον τοίχο με Miropan Grundfarbe της Alligator, αφού αραιώσετε 20% με νερό. Αφού τελειώσετε την εφαρμογή του Miropan Grundfarbe, αφήστε το τουλάχιστον 12 ώρες να στεγνώσει. Στη συνέχεια περάστε ένα χέρι Marmorino με ανοξίδωτη σπάτουλα με τοξωτές κινήσεις, επιδιώκοντας να γεμίσει καλά η επιφάνεια. Αφού τελειώσετε το πρώτο χέρι Marmorino, αφήστε το να στεγνώσει τουλάχιστον 24 ώρες. Στο δεύτερο χέρι Marmorino, προσπαθήστε να γεμίζετε και να λιένετε ταυτόχρονα την επιφάνεια. Για να προσδώσετε ακόμα περισσότερα νερά, αλλά και να πετύχετε πιο λία επιφάνεια, εφαρμόστε με την τεχνική φρέσκο ένα ξιστό χέρι ραζατούρα σε πιο σκούρα απόχρωση. Κατά τη διάρκεια της εφαρμογής ποτέ μη σταματάτε στη μέση του τοίχου, γιατί θα δημιουργηθεί μάτιση. Ανά 5 έως 10 λεπτά, ανάλογα τη θερμοκρασία, πρέπει να ξαναπατάτε την επιφάνεια με τη σπάτουλα χωρίς υλικό προς μία κατεύθυνση για να γυαλίσει. Αφού τελειώσετε την εφαρμογή του Marmorino, αφήστε το 24 ώρες να στεγνώσει. Εάν θέλετε εσωτερικά να γίνει το Marmorino πολύ γυαλιστερό, τρίψτε αρχικά την επιφάνεια με ντουκόχαρτο 1500 και εν συνεχεία απλώστε με τη σπάτουλα το κερί λήξια της Brenda και αμέσως σκουπίστε με μαλακό πανί ή χαρτί.